Επιτέλους. Γεια σου, Πέρσα. Λοιπόν, με ξαναστέλνεις λίγο να τελειώσουμε το επεισόδιο και να ξανάρθω μετά εδώ. Τέκνον μου, δεν γίνεται αυτό. Μα δεν γίνεται και να πέθανα όμως. Έχει γίνει σίγουρα λάθος. Τι στο καλό, ένα λεξίπτωτο είχε και ένα εφεδρικό. Κανένα δεν άνοιξε. Λες να έκανα λάθος. Παπασούλη, Ποπάρα. Α, δεν είσαι εσύ. Τι, μισό, Ποπάρα. Κάτσε, έχω μπερδευτεί πάρα πολύ. Αφού την Ποπάρα δεν την πήραμε.